Συγγνώμη, κάτι το διαφορετικό. Και όμορφος και ωραίος. Βγαίνει δεν μπορώ να την ακούσω. Βγαίνει ο Παπακοσταντίνος. Ο Βουλάρη. Τα ίδια. 50 χρόνια δεν κάνει σου ρε. Μα είναι. Αφού κομμουνισμός δεν θα έρθει, τι θες τώρα. Ο άλλος ο Λαμπρέντης. Μαχαιρίτσα. Ξυνήλα είναι αυτή. Πληρώνει ο κόσμος, πληρώνει ρε μαλάκα ο κόσμος. Αυτός βγαίνει λες και πληρώνει ο ίδιος να πούμε. Ή ο άλλος, εντάξει, ο Σταρόβος τώρα, τι να πεις. Αγαμουστήτες. Αγαμηθείτε, να πάνε αγαμηθείτε να τελειώνουν. Συγγνώμη. Λοιπόν, από Θεσσαλονίκη εδώ, άμα ήταν καλή, δηλαδή γιατί δεν μένανε εκεί. Μας το διάλογο. Αρχίζουν από πάνω στη Θεσσαλονίκη και έρχονται και γαμάνε στην Αθήνα. Κάτσε. Και δεν κάνουμε δηλαδή. Η επιτυχία της ασχήμιας. Μην καταλάβει. Εντάξει, εντάξει. Κάνε ένα δίσκο ρε μαλάκα κοτσαμάτρες. Ένα δύο δίσκο. Στον κόλλο μας μένει. Εγώ δεν είμαι καρδέλας να... Χρόνια με το Παπακοσταντίνου, χρόνια. Άμα είναι καλός και δεν τον παίρνει άλλος. Όλα τα παιδιά. Μαλλιά. Πιο καλά δεν έχω, πιο ωραίος. Τράβει και τα φάτσα. Το βουδάκι τους Φλόιντ. Έλεγα για τους τερμίτες που παίζες drums. Τερμίτες. Άλλη, τέλος πάντων. Τώρα πάμε να αποκαταστήσουμε την αλήθεια.